Καλογιάννης Περικλής. Παρατηρητής του αγώνος ο κύριος Παρούτσας Ιωάννης. Διοικητής του αγώνος ο κύριος Αγαδάκος Νικόλαος του Συνδέσμου Πειραιώς. Και επόπτες ο κύριος Σταύρο Ναού και Νάσιος Αθανάσιος της Ηλίας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε από το ΑΕΚ Λαμίας, από όπου θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα κυπέλλου μεταξύ του Ατρωμίτου Αθηνών και της Καστοριάς. Αγώνας για τη δεύτερη αγωνιστική του θεσμού και η γηπεδούχος αναγκαστικά στο ΑΕΚ Λαμίας ομάδα του Ατρωμίτου ξεκινάει με τους Οικονομόπουλο, Λεβογιάννη, Γεωργάκα, Μαραγκό, Διγνώ, Τσιμάγκα, Μαρτίνο, Φούσκα, Ξανθόπουλο, Τσιαμπούρη και Παναγιώτου. Στον πάγκο του κυρίου Κορονέλου είναι οι ακόμη η Δινάρδος, Φλόρος, Σιδέρης, Κουκούρας και Αυγουστίδης. Για την ομάδα της Καστοριάς ο κύριος Καλογιάννης ξεκινάει με τους Θεοδωρόπουλο, Μητκίδη, Φιδάνη, Παντόπουλο, Ράπο Χιλμπέρτο, Τσαγκόπουλο, Κατσαμάγκα, Σονίδη, Κορμάρη, Κρισμάνοβιτς και Ράπο Ρενάτο. Στον πάγκο του κύριου Καλογιάννη είναι η Γιάτα, Σαβίδης, Τσακουρίδης, Γεωργιάδης και Παναγιωτίδης. Διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Αγαδάκος από τον Πειραιά και επόπτες οι κύριοι Ναούμ και Νάσιος του Συνδέσμου Εύβοιας. Παρατηρητής του αγώνα ο κύριος Παρούτσας Ιωάννης. Ένα φάουλ για την ομάδα της Καστοριάς. Ο Σονίδης, Κατσαμάγκας έκοψαν οι παίκτες του Ατρωμίτου με τον Τσιαμπούρη. Τσιαμπούρης κάνει μια μπαλιά μέσα στην περιοχή, θα μπλοκάρει άνετα. Μάλλον θα κοντρολάρει ο Θεοδωρόπουλος και θα ψάξει για συμπαίκτες του για να οργανώσει μια από τις πρώτες επιθετικές ενέργειες της ομάδας της Καστοριάς. Πράγματι στο χώρο του κέντρου η ομάδα της Καστοριάς αναπτύσσεται με τον Παντόπουλο. Η παλιά μέσα στην περιοχή από τον Ρενάτο Ράπο έδιωξαν η αμυντική του Ατρωμίτου και απομακρύνουν με τον Ζερινό του στον Τσιμάγκα. Παναγιώτου, απομακρύνεται η μπάλα από τον Μαρτίνο, προσπάθησε ο Ξανθόπουλος, Μαρτίνος και πάλι στο χώρο του κέντρου, Τσιμάγκα πιο πίσω, Μαραγκός, η μπαλιά σε θέση έξω δεξιά για τον Παναγιώτου. Το φάουλ είναι επιθετικό και ο ομάδα της Καστοριάς έχει στην κατοχή της και πάλι την μπάλα. Έπεσε κάτω ο Σονίδης, παίζεται λέει ο κύριος Αγαδάκος και ο ομάδα του Ατρωμίτου από αριστερά. Θα γίνει η σέντρα στην περιοχή και θα διώξει σε κόρνερ ο Κατσαμάγκας, ενώ ήταν εκεί ο Ζερινός, ο Τσιμάγκα στο δεύτερο δοκάρι. Προφανώς τον Τσιμάγκα είχε στόχο η σέντρα που έγινε από αριστερά για την ομάδα του Ατρωμίτου. Στο κόρνερ, πρώτο κόρνερ για τον αγώνα και για τον Ατρωμίτο. Στο τέταρτο λεπτό ο Γεωργάκας πιο πίσω για τον Φούσκα. Η μπάλα θα φτάσει στην περιοχή, θα απομακρύνει παίκτης της Καστοριάς Τσιμάγκα και πάλι ελέγχει την μπάλα. Από δεξιά ο Τσιαμπούρης. Ο Τσιαμπούρης θα κάνει τη σέντρα. Θα διώξουν οι παίκτες της Καστοριάς προς στιγμή. Θα γίνει ένα σουτ. Η μπάλα θα καταδείξει out. Πρώτο σουτ του αγώνα από την ομάδα του Ατρώμητο, από τον Φούσκα. Ο Θεοδωρόπουλος θα στήσει την μπάλα στη μικρή του περιοχή και ο Χιλμπέρτο Ράπο
θα κάνει το ελεύθερο. Ώρα που εκτελεί ο Κρισμάνοβιτς. Θα κερδίσει απλώς ένα πλάγιο. Ζήτησε κάτι περισσότερο πέφτοντας κάτω. Το πλάγιο με τον Παντόπουλο. Ο Παντόπουλος θα κάνει την παλιά μέσα στην περιοχή. Θα κόψουν παίκτες στο δρόμο του με τον Μαραγκό και θα απομακρύνουν Τσιμάγκα και ο Ζαϊρινός στο χώρο του κέντρου. Έχασε την μπάλα όμως ο συμπαίκτης του Ξανθόπουλος. Και τώρα η Καστοριά με τον Φιδάνη, τον αρχηγό της, θα βγάλει 3 παίκτες offside αυτός και θα σταματήσει η επιθετική ενέργεια της Καστοριάς. Τσιαμπούρης για τον Ατρόμητο. Στο χώρο της άμυνας ο Διγνός, ο Μαραγκός. Μπροστινή παλιά θα περάσει σε θέση έξω δεξιά ο Παναγιώτου. Θα κερδίσει το πλάγιο από το τάκλιν του Χιλμπέρτο Ράπο. Μαρτίνος το πλάγιο, Τσιμάγκα στην περιοχή και το κόρνερ από τον Σονίδη. Δεύτερο κόρνερ για τον Ατρόμητο. Ο Γεωργάκας και πάλι με τον Στιαμπούρη. Ο Γεωργάκας στη σέντρα και ο Θεοδωρόπουλος θα μπλοκάρει την μπάλα. Θεοδωρόπουλος θα κάνει το βολέ. Θα κόψουν παίκτες του Ατρόμητου με τον Διγνό. Παναγιώτου γυρίζει πιο πίσω στον Γεωργάκα, διώχνουν παίκτες της Καστοριάς και Κρισμάνοβιτς. Ψάχνει για συμπαίκτη του αμαρκάριστο, βγάζει δεξιά για τον Τσαγκόπουλο, το πλάγιο για την Καστοριά. Τσαγκόπουλος για τον Ράπο. Νέο πλάγιο πιο κοντά στην μεγάλη περιοχή του Ατρομήτου για την Καστοριά. Ράπο και Τσαγκόπουλος. Η μπαλιά για τον Κορμάρη. Κορμάρης δεν θα βγει η μπάλα και το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητο από την έξυπνη ενέργεια του Γεωργάκα. Το πλάγιο λοιπόν για τον Ατρόμητο κοντά στο σημείο του κόρνερ στην άμυνα του Ατρομήτου. Εκτελείται. Προσπαθούν να αναπτυχθούν οι παίκτες του Ατρομήτου, κόβονται και η Καστοριά με τον Κρισμάνοβιτς τώρα στο χώρο του κέντρου. Τσαγκόπουλος δεν βρήκε τον Κρισμάνοβιτς. Πλάγιο για τον Ατρόμητο και πάλι. 8 λεπτό της συνάντησης εδώ στο ΕΑΚ Λαμίας, το οποίο χρησιμοποιεί σαν έδρα ο Ατρόμητος λόγω της τιμωρίας του. Παντόπουλος. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Από αριστερά η ομάδα του Ατρομήτου με τον Παναγιώτου. Προσπαθεί να περάσει στη σέντρα, ο Φούσκας δεν θα κάνει την σέντρα. Κρισμάνοβιτς ελέγχει στο χώρο της άμυνας, απομακρύνουν οι παίχτες της Καστοριάς και κερδίζουν ένα πλάγιο. Στο χώρο του κέντρου οι μονομαχίες και το φάουλ υπέρ της Καστοριάς που εκτελείται αμέσως. Ράπο, Κατσαμάκης, Ράπο και πάλι.
Κλέβουν οι παίκτες στο δρομή του. Ξανθόπουλος θα χάσουν την μπάλα. Ο Ρενάτο Ράπο προσπάθησε να την κερδίσει για την Καστοριά και πάει ο Ατρόμητος στην κατοχή του με τον Μαρτίνο. Τσιαμπούρης πιο πίσω στον Λεβογιάννη και αυτός πιο αριστερά στον Μαραγκό και τον Διγνό. Η μπροστινή παλιά για τον Παναγιώτου. Πέφτει κάτω ο Φούσκας. Παίζει τελετητής και Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Αλλάζει το παιχνίδι. Από αριστερά ο Κατσαμάγκας. Δεν θα κάνει το κοντρόλ. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Τσιμάγκα. Μαρτίνος. Τσιαμπούρης. Και Λιγνός. Μπροστινή παλιά δεν πέρασε. Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Κρισμάνοβιτς. Κορμάρης. Το φάουλ για τον Ατρόμητο. Η παλιά αμέσως δεν πέρασε από τον αρχηγό της Καστοριάς, τον Φιδάνη, που διώχνει και στη συνέχεια απομακρύνεται ο κίνδυνος, ο πρόσχερος κίνδυνος για την ομάδα της Καστοριάς. Ο Χιλμπέρτο Ράπο. Μια μπροστινή παλιά για τον Ρενάτο Ράπο, θα μπλοκάρει ο Οικονομόπουλος. Ατρόμητος στο 11ο λεπτό στο χώρο του κέντρου με τον Μαραγκό. Μαραγκός, η μπαλιά κόβεται, προσπάθησε να βρει τον Ξανθόπουλο. Το πλάγιο που κέρδισε τελεία μέσω ο Μαρτίνος, άλλαξε την μπάλα με τον Τσιμάγκα πιο πίσω στον Μαραγκό. Λιγνός για τον Γεωργάκα, Λιγνός, Γεωργάκας. Μπάλα για τον Παναγιώτου, δυνατή, ελέγχει η ομάδα της Καστοριάς με τον Μητκίδη. Κρισμάνοβιτς, Παντόπουλος, μπαλιά του δεν έχει κανένα αποδέκτη. Ο Λεβογιάννης για τον Ατρόμητο στην περιοχή του. Άλλαξε με τον Διγνό. Λεβογιάννης και Τσιαμπούρης. Φούσκας. Κόβεται η παλιά του. Νέο λάθος από την Καστοριά αυτή τη φορά. Κάτι πήγε να γίνει εκεί, έδιωξαν επέκταση του Ατρομήτου και τώρα ο Τσιμάγκα. Φούσκας. Γεωργάκας. Γεωργάκας κάνει την παλιά στην περιοχή, ο Τσιμάγκα είναι εκεί, θα μπλοκάρει εύκολα ο Θεοδωρόπουλος. Θα τροφοδοτήσει με τα χέρια τον Παντόπουλο και αυτό στον Ράπο. Έκλεψαν επέκταση στο Ατρομήτου προς το παρόν και τώρα Χιλμπέρτο Ράπο. Οι κόντρες, Τσιμάγκα προσπαθεί να κατεβάσει την μπάλα, να τη στρώσει και με τον Μαρτίνο, η ομάδα του Ατρομήτου, από δεξιά στην επίθεση. Η παλιά που έγινε είναι χέρι, φάουλ για την Καστοριά, το χέρι που έγινε από τον Ξανθόπουλο. Σονίδης σκάβει την μπάλα για τον συμπαίχτη του, τον Κατσαμάγκα, δεν πέρασε. Μαρτίνος κερδίζει το φάουλ από τον Κατσαμάγκα. Τα δύο εφτάρια των ομάδων. Μπαλιά για τον Τσιμάγκα. Τσιμάγκα στην περιοχή με τον Ράπο. Γυρίζει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Ο Θεοδωρόπουλος σηκώνεται, διώχνει με το ένα χέρι. Ο Φούσκας κερδίζει, δεν θα προλάβει, η μπάλα έχει καταδείξει out. Πρώτη κάπως επικίνδυνη ενέργεια για την ομάδα της Καστοριάς, οργανωμένη από τον Τσιμάγκα που διεκδίκησε την μπάλα μέσα στην περιοχή. Κατάφερε να τη γυρίσει. Εκεί ο Φούσκας προσπάθησε να γυρίσει προς τα δεξιά της σέντρα, η μπάλα κατέδειξε out. Ο Ράπο στο ελεύθερο, η μπάλα στο χώρο του κέντρου, θα κόψουν οι παίκτες του Ατρομήτου. Σονίδης ελέγχει ενώ ο Τσιμάγκα πιέζει. Παντόπουλος
Κρισμάνοβιτς, η μπάλα γυρίζει πίσω στον Χιλμπέρτο Ράπο. Παντόπουλος. Κατσαμάγκας πίσω στον Ράπο. Κάνει την τρίπλα μέσα στην περιοχή αυτός. Αποφεύγει τον Ξανθόπουλο. Και αλλάζει το παιχνίδι από δεξιά για τον Μητκίδη. Ο Μητκίδης άλλαξε με τον Τσαγκόπουλο. Κρισμάνοβιτς θα βγάλει την παλιά μες στην περιοχή. Κόβεται ο Κορμάρης σε πλάγιο. Τσαγκόπουλος στο πλάγιο από δεξιά για την Καστοριά. Κρισμάνοβιτς, Τσαγκόπουλος, Κρισμάνοβιτς τώρα θα κερδίσει ένα κόρνερ στην προσπάθεια για σέντρα. Πρώτο κόρνερ για την Καστοριά, ενώ μάλλον θα πρέπει να αλλάξει η μπάλα του αγώνα προς το παρόν, αφού δεν υπάρχει κανείς φιλάθλος στην κερκίδα. Ελάχιστοι φίλοι του ποδοσφαίρου, γύρω στους 200 παρακολουθούν τον αγώνα αυτό για το κύπελλο Ελλάδας, στην δεύτερη αγωνιστική του θεσμού. Αγώνας για τον πρώτο όμιλο. Η μπάλα τελικά γύρισε, εκτελέστηκε το κόρνερ. Σέντρα στην περιοχή, περνάει από όλους, επικίνδυνη ενέργεια και ελέγχει τώρα ο Μαραγκός στο δεξιάκρο της άμυνας. Κόβει ο Ράπο την προθυμένη παλιά του Μαραγκού. Σονίδης, Τσιμάγκα προσπάθησε να κερδίσει. Σονίδης να κερδίσει το πλάγιο Ατρόμητος, ενώ έχω την εντύπωση την μπάλα βρήκε και το πόδι του Τσιαμπούρη. Μαρτίνος στο πλάγιο για τον Ατρόμητο. Ο Παναγιώτου για τον Τσιμάγκα. Ο Παντόπουλος ελέγχει το φάουλ από τον Τσιμάγκα. Ράπο, Μητκίδης, Παντόπουλος και ο αρχηγός της ομάδας ο Φιδάνης. Τσαγκόπουλος με τον Κρισμάνοβιτς. Δέχτηκε το φάουλ ο Τσαγκόπουλος, το φράγμα συγκεκριμένα. Βρισκόμαστε στο 17ο λεπτό, τίποτα το ιδιαίτερο εδώ στο Ηράκλειο Λαμίας από τις δύο ομάδες. Παιχνίδι στο χώρο του κέντρου. Η παλιά που γίνεται τώρα προωθημένη για τον Κατσαμάγκα. Τόσο έχει τον Μαρτίνο μπροστά του. Κατσαμάγκας άλλαξε με τον Σονίδη. Ο Σονίδης θα κάνει τη σέντρα στην περιοχή. Θα γίνει κεφαλιά τον επιθετικό της Καστοριάς, τον Ράπο, προς τα πίσω. Θα απομακρύνουν παίκτες του Ατρομήτου. Καστοριά και πάλι στην επίθεση. Κρισμάνοβιτς, Παντόπουλος από αριστερά. Ο Σονίδης θα πάρει την μπάλα. Ξεμαρκάριστος θα κάνει τη σέντρα στην περιοχή. Διώχνουν η αμυντική του Ατρομήτου. Έρχεται να κάνει ένα σούτ από μακριά. Offside υποδεικνύει ο επόπτης. Το σούτ που έκανε ο Φιδάνης. Ο Ατρόμητος τώρα στην επίθεση. Μαρτίνος, Τσιμάγκα. Τσιμάγκα γυρίζει πίσω την μπάλα στον Μαραγκό. Τσιαμπούρης. Γεωργάκας από αριστερά. Θα βγάλει την μπάλα για τον Παναγιώτου. Κόβει ο Λεβογιάννης, ο Μητκίδης, συγγνώμη. Προωθείται η Καστοριά με τον Ράπο. Σονίδης έκοψε ο Τσιμάγκα. Ο Ζαηρινός από δεξιά είναι γρήγορος. Το πλάγιο είναι για την Καστοριά. Ο Τσιμάγκα παραμένει στο έδαφος. Ζήτησε και φάουλ.
Και οι πρώτες βοήθειες στον Τσιμάγκα. Διακόπτεται ο αγώνας από τον κύριο Αγαδάκο. Κατσαμάγκας, νέο πλάγιο για την Καστοριά με τον Σουνίδη. Ράπο, το πλάγιο για τον Ατρόμητο. Μαρτίνος, Τσιαμπούρης, το φάουλ από πίσω από τον Παντόπουλο. Έχουμε συμπληρώσει 20 λεπτά αγώνα. Ατρόμητος Αθηνών Καστοριά 0-0. Λεβογιάννης, Τσιαμπούρης, Σιμάγκα και Μαρτίνος. Μαρτίνος κέρδισε την μπάλα ο Κατσαμάγκας και Παντόπουλος. Κάποια κάρτα θα δώσει ο κύριος Αγαδάκος σε διαμαρτυρία. Κίτρινη κάρτα στα 2 εφτάρια στον Κατσαμάγκα και τον Μαρτίνο στο 21ο λεπτό. Ελεύθερο για να συνεχιστεί ο αγώνας. Τσιμάγκα. Επανάληψη. Παρατήρηση στον Τσιμάγκα ότι βιάστηκε. Παντόπουλος και Τσιμάγκα. Πάλι ο Τσιμάγκα κέρδισε την μπάλα. Φούσκας κάνει την παλιά. Ο Ράπο διώχνει. Τσιμάγκα γυρίζει πεσμένος κάτω την μπάλα προς τα πίσω στον Λιγνό. Γεωργάκας. Ξανθόπουλος. Ο Φούσκας στην περιοχή. Ο Φούσκας κάνει τη σέντρα σουτ και η μπάλα θα περάσει στη δεξιά πλευρά. Πλάγιο για την ομάδα του Ατρομήτου. Ήταν μια επικίνδυνη ενέργεια με το Φούσκα να κάνει τη σέντρα σουτ. Μπάλα πέρασε αφού την έδιωξε ελαφρά ο Θεοδωρόπουλος. Πλάγιο για τον Ατρόμητο. Παναγιώτου στην περιοχή. Έχασε την μπάλα. Και η ομάδα της Καστοριάς προωθείται με τον Κορμάρη από δεξιά. Ο Κορμάρης ξέφυγε, αλλά ο Λεβογιάννης εκμεταλλεύτηκε το λάθος κοντρόλ του παίκτης της Καστοριάς, απομακρύνει. Κατσαμάγκας πίσω στον Μητκίδη. Παντόπουλος έχασε την μπάλα. Παναγιώτου. Τσιμάγκα. Τσιμάγκα την παλιά για τον Τσιαμπούρη. Μητκίδης θα κόψει. Σονίδης. Σονίδης κρατάει την μπάλα, περνάει μόνος του. Απομακρύνεται και πλάγιο από τον Λεβογιάννη. Η μπάλα ο Σονίδης έβλεπε ότι είναι offside, 3 συμπαίκτες του. Προσπάθησε να κάνει μόνος του την ατομική προσπάθεια να περάσει την άμυνα του Ατρομήτου. Κέρδισε απλώς ένα πλάγιο. Κατσαμάγκα στο πλάγιο για την Καστοριά από αριστερά. Σονίδης. Η σέντρα στην περιοχή. Θα μπλοκάρει ο τερματοφύλακας του Ατρομήτου, ο Οικονομόπουλος. Αν δεν κάνω λάθος, είναι δεύτερη φορά που πιάνει την μπάλα. Φιδάνης την κεφαλιά, διώχνει. Μαραγκός γυρίζει πίσω στον Οικονομόπουλο. Αυτός θα παραχωρήσει το πλάγιο, όχι τελικά. Ο Μαραγκός ελέγχει, προωθεί, έρχεται ο Ζαγκόπουλος για την Καστοριά. Κάνει τη σέντρα, δεν είναι κανείς εκεί στην περιοχή. Ο Μαρτίνος διώχνει, Τσιμάγκα, Λεβογιάννης, Τσιαμπούρης, το φάουλ από τον Κατσαμάγκα. Λεβογιάννης, Τσιαμπούρης, Τσιμάγκα και Τσιαμπούρης. Ο Γεωργάκας
Προσπαθεί να αλλάξει το παιχνίδι και θα διώξει την μπάλα σε πλάγιο. 25ο λεπτό. Ατρόμητος Αθήνων Καστοριά 0-0 εδώ στο ΕΑΚ Λαμίας για το κύπελλο Ελλάδας. Κρισμάνοβιτς, Σονίδης. Σονίδης θα βρει τον Τσαγκόπουλο. Τσαγκόπουλος πέρασε την μπάλα για τον Παντόπουλο. Θα κόψουν η αμυντική το ατρομή του. Πλάγιο για την Καστοριά. Το πλάγιο εκτελέστηκε. Έγινε το φάουλ από τον Μαρτίνο πάνω στον Κορμάρη. Φάουλ από αριστερά για την Καστοριά. Αφήνει στον Κρισμάνοβιτς την εκτέλεση ο Κατσαμάγκας. Δύο παίχτες στο τείχος. Κρισμάνοβιτς αλλάζει με τον Κατσαμάγκα. Κρισμάνοβιτς θα προσπαθήσει να κάνει την τρίπλα. Τελικά θα αναγκάζεται να γυρίσει την μπάλα πίσω στον Ράπο. Ο Ράπο γεμίζει, offside, υποδεικνύει ο επόπτης και διαμαρτύρεται ο πάγκος της Καστοριάς. Τσιαμπούρης, Μαρτίνος, Λιγνός και Μαραγκός για Γεωργάκα στην άμυνα του Ατρομήτου. Τσιαμπούρης για τον Ατρόμητο, Τσιμάγκα, Λεβογέννης. Ο Μαραγκός βρίσκει τον Ξανθόπουλο. Φούσκας, θα κόψει ο Μητικίδης, Σονίδης και Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Κατσαμάγκας. Ήρθε ο Μαρτίνος να κλέψει και να τροφοδοτήσει τον Λεβογιάννη. Οι παίκτες του Ατρομήτου αλλάζουν πάσες στην περιοχή της άμυνας τους και τώρα ο Φούσκας περνάει το χώρο του κέντρου. Παναγιώτου και Φούσκας πίσω κάτω από την πίεση της Καστοριάς, των παιχτών της Καστοριάς. Τσιμάγκα θα κάνει το λάθος αυτός. Παντόπουλος, Κρισμάνοβιτς, η παλιά σε θέση έξω δεξιά. Τρέχει ο Τζαγκόπουλος, ο Λεβογιάννης φτάνει πρώτος στην μπάλα. Αναγκάζεται να τροφοδοτήσει τον Λιγνό. Τσιαμπούρης που έχει γυρίσει πίσω. Πιέζουν οι παίκτες της Καστοριάς. Ο Τσιαμπούρης προσπαθεί να ξεφύγει και κερδίζει ο Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Η παλιά του ανεξήγητη. Παναγιώτου και Μητικίδης, ο Γεωργάκας και Τσαγκόπουλος στο πλάγιο για τον Ατρόμητο. Φούσκας στο χώρο του κέντρου, Τσιμάγκα, Γεωργάκας βρίσκει τον Ξανθόπουλο. Φούσκας μάχεται, κέρδισε προς στιγμή την μπάλα. Παίκτης της Καστοριάς με τον Παντόπουλο στην αντεπίθεση. Πιο αριστερά για τον Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς καθυστερεί. Βγάζει στη δεξιά για τον Τσαγκόπουλο. Τσαγκόπουλος, Κρισμάνοβιτς αλλάζουν πάσες. Ο πρώτος βγάζει και πάει τον Κρισμάνοβιτς από δεξιά. Ελέγχει ο Μαραγκός. Το πλάγιο για τον Ατρόμητο. Πλάγιο με τον Γεωργάκα. Το πλάγιο για τον Ξανθόπουλο και Φούσκας. Ο Φούσκας βρίσκει τον Ξανθόπουλο και πάλι. Αλλάζουν την μπάλα, παίζουν το 1-2. Τσιμάγκα προσπάθησε να βρει τον Ξανθόπουλο. Θα κόψει ο Φιδανής για την Καστοριά. Ράπο. Και το φάουλ που κερδίζει ο Κορμάρης είναι την ευκαιρία στην Καστοριά να ξεκινήσει
με τη στατική αυτή φάση μια επιθετική ενέργεια. 30 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κρισμάνοβιτς σε ένα φάουλ για την Καστοριά. Σονίδης ξεφεύγει από τον Τσιμάγκα. Σονίδης κάνει και τη σέντρα και είναι ο Κορμάρης, ελέγχει ο Γεωργάκας και διώχνει. Ξανθόπουλος κερδίζει. Ο Ξανθόπουλος τώρα στην αντεπίθεση και ο Παναγιώτου, ενώ και ο Τσιαμπούρης θα κάνει το σουτ, η μπάλα λίγο out. 30 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Έγινε ο συνδυασμός από τους παίκτες του Ατρόμητου με τον Ξανθόπουλο, τον Παναγιώτου και τον Σιαμπούρη που έκανε το τελικό σουτ έξω από την περιοχή. Η μπάλα λίγο out από το αριστερό καθιστό δοκάρι του Θεοδωρόπουλου. Η ομάδα της Καστοριάς με τον αρχηγό της απομακρύνει. Μαρτίνος, κεφαλιά του Παναγιώτου, το πλάγιο για την Καστοριά. Κατσαμάγκας στο πλάγιο για την Καστοριά. Η μπάλα πέρασε για τον Μαραγκό. Θα κάνει την παλιά που θα κόψει ο Μητικίδης, Ράπο, Τσαγκόπουλος και Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς κρατάει την μπάλα. Ράπο. Η παλιά για τον Ράπο, τον Ρενάτο πέρασε, ελέγχει όμως ο Λεβογιάννης. Τσιαμπούρης κάνει τις τρίπλες, κερδίζει το φάουλ, δεν άφησε το πλεονέκτημα ο κύριος Αγαδάκος. Λεβογιάννης στο φάουλ. Τσιαμπούρης. Ο Μαρτίνος το πλάγιο για την Καστοριά. Πλάγιο για τον Ατρόμητο από το σώμα του Κορμάρη. Μαρτίνος, Τσιαμπούρης, Φούσκας. Ξανθόπουλος έχασε την μπάλα, Κρισμάνοβιτς και Φιδάνης, ενώ κάνει το φάουλ ο Φούσκας. Τελικά ο Κρισμάνοβιτς ξεφεύγει, βρίσκει τον Παντόπουλος, η μπάλα μες στην περιοχή offside, υποδεικνύεται ο Ράπο και το γκολ που θα πετύχει βέβαια δεν θα μετρήσει. Ήταν μια ωραία αντεπίθεση από την ομάδα της Καστοριάς στο 33ο λεπτό. Ο Κρισμάνοβιτς κέρδισε την μπάλα στο χώρο του κέντρου, βρήκε τον Παντόπουλο από αριστερά. Αυτός έκανε την παλιά μέσα στην περιοχή για τον Ράπο, ήταν offside και το γκολ που πέτυχε δεν μέτρησε. Η κίτρινη κάρτα στον Φιδάνη. Τσιαμπούρης στο φάουλ. Λεβογιάννης. Μαραγκός. Μαρτίνος δέχεται το φάουλ από το εφτάρι της Καστοριάς, τον Κατσαμάγκα. Τσιαμπούρης άλλαξε με τον Μαρτίνο, προσπαθεί να ξεφύγει, έκοψε ο Ράπο, το φάουλ είναι τώρα επιθετικό. Ράπο
Φιδάνης και Μητκίδης. Τσαγκόπουλος. Ο Γεωργάκας θα κόψει σε πλάγιο. 10 λεπτά απομένουν για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου και ο κύριος Κορονέλος ετοιμάζει τον Σιδέρη. Παντόπουλος, Τσαγκόπουλος και Παντόπουλος. Η μπαλιά για τον Ράπο κόβεται. Γεωργάκας θα κόψει ο Μητκίδης. Ο Κρισμάνοβης την παλιά για το Ράπο, από αριστερά ο Κατσαμάγκας και θα παραχωρήσει το πλάγιο ο Μαραγκός. Κατσαμάγκας. Ράπο. Νέο πλάγιο για την ομάδα της Καστοριάς. Κατσαμάγκας βρίσκει τον Ράπο. Ο Χιλμπέρτο Ράπο στην άμυνα ελέγχει την Καστοριά. Κρισμάνοβιτς, Μητκίδης. Κρισμάνοβιτς. Ο Ράπο πήρε την μπάλα με το στήθος ή το χέρι, όπως διαμαρτύρεται παίξει στο δρόμι του. Έτσι κι αλλιώς δεν έγινε κάτι επικίνδυνο. Τσιαμπούρης για τον Ατρόμητο ελέγχει. Φούσκας. Τσιαμπούρης. Τσιαμπούρης στην κάθετη παλιά θα κόψει ο Φιδάνης και ο Σονίδης. Ο Τσεμάγκα κάνει το φάουλ πάνω στον Σονίδη. Και τώρα ο Ατρόμητος ζητάει την πρώτη του αλλαγή. 37ο λεπτό θα περάσει ο Σιδέρης στον αγωνιστικό χώρο για την ομάδα του Ατρομήτου. Και θα αποχωρήσει ο Ξανθόπουλος. Ο Σιδέρης λοιπόν στη θέση του Ξανθόπουλου στο 37 του πρώτου ημιχρόνου. Ράπο έκανε το λάθος, Σιδέρης κέρδισε, έβγαλε την παλιά αμέσως για τον Τσιμάγκα. Αυτός έθεσε έξω δεξιά, τρέχει ο Σονίδης, Τσιμάγκα κρατάει την μπάλα. Τσιμάγκα γυρίζει για τον Σιδέρη. Μαρτίνος πιο πίσω, Τσιαμπούρης και αυτός πιο πίσω στο Λεβογιάννη. Μαραγκός. Δεν θα περάσει η μπαλιά του, τώρα ο Κορμάρης για την Καστοριά, η μπαλιά για τον Κρισμάνοβιτς από το κεφάλι του Μαραγκού. Κρισμάνοβιτς από αριστερά, ο Ράπο μέσα στην περιοχή. Κρισμάνοβιτς πιο πίσω βοηθάει ο Κατσαμάγκας. Κατσαμάγκας θα κάνει την μπαλιά Ράπο στην περιοχή και θα διώξει σε πλάγιο ο Λεβογιάννης. Κατσαμάγκας, Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς έκανε την τρίπλα, ξέφυγε και θα κερδίσει ένα κόρνερ από το τάκλιν του Μαραγκού. Ωραία προσπάθεια από τον Κρισμάνοβιτς. Απέφερε το κόρνερ αυτό για την ομάδα της Καστοριάς στο 31ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κρισμάνοβιτς θα πάρει λίγα μέτρα φόρα, χτελεί στο πρώτο δοκάρι, γυρίζει μπάλα για τον Κατσαμάγκα. Ο Μαρτίνος πέφτει και διώχνει σε νέο κόρνερ. Πρέπει να έχει χτυπήσει ο Μαρτίνος όταν ο Κατσαμάγκας προσπάθησε να κάνει το σουτ. Έβαλε το πόδι του, πρόλαβε ο Μαρτίνος να διώξει σε κόρνερ, αλλά ο Κατσαμάγκας τον χτύπησε
και μια διακοπή στον αγώνα στο 40 λεπτό. Ευκαιρία για τους παίκτες των δύο ομάδων να δροσιστούν. Κρισμάνοβιτς, Κατσαμάγκας, Κρισμάνοβιτς, η σέντρα, την τελική, διώχνουν οι παίκτες στο δρομή του. Μπάλα δεν απομακρύνεται, ο Γεωργάκας διώχνει πιο μακριά, Παναγιώτου, Σονίδης δεν θα μπορέσει να κρατήσει την μπάλα που κατέδειξε πλάγιο για τον Ατρόμητο. Γεωργάκα στο πλάγιο για τον Σιδέρη. Σιδέρης κέρδισε τις κόντρες, ξέφυγε από αριστερά. Σιδέρης βρήκε τον Παναγιώτου, έκοψε ο Μητικίδης. Τσαγκόπουλος, Ράπο, Τσαγκόπουλος, Κορμάρης και Τσαγκόπουλος. Ο Ράπο κάνει την παλιά, θα κόψει. Ο Μαρτίνος με το κεφάλι γυρίζει πίσω, ο Τσαγκόπουλος τρέχει, ο Οικονομόπουλος θα προλάβει και θα μπλοκάρει την μπάλα. Η βαθιά παλιά για τον Παναγιώτου, αυτός σταματά την μπάλα με το στήθος. Παναγιώτου πιο αριστερά για τον Σιδέρη και τον Φούσκα. Φούσκας κάνει αμέσως στη σέντρα, η μπάλα νομίζω ότι βρήκε σε χέρι του Φιδάνη συγκεκριμένα. Απομακρύνεται η μπάλα, Ράπο. Φούσκας κερδίζει, Φούσκας έχασε στη συνέχεια ο Μητικίδης για την Καστοριά. Το φάουλ από τον Σιδέρη και η κίτρινη κάρτα στον Σιδέρη που έπαιξε επικίνδυνα τον Παντόπουλο. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί μετά από τη διακοπή για το φάουλ με τον Ράπο και τον Κρισμάνοβιτς για τον Φιδάνη τώρα για την Καστοριά, ενώ μένουν 2 λεπτά ακόμη για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο Σιδέρης έκλεψε, Παναγιώτου ξεφεύγει, Παναγιώτου κρατάει την μπάλα, κάνει τις τρίπλες, βγάζει για τον Σιδέρη πίσω την πλάτη, όμως θα κόψουν οι παίκτες της Καστοριάς. Σονίδης κάνει το στο λάθος, Φούσκας και Γεωργάκας. Φούσκας, ο Φούσκας θα κάνει την σέντρα, η κεφαλιά από τον Τσιμάγκα, η μπάλα θα καταδείξει out. Σιδέρης που μπήκε στον αγώνα και αναζωογόνησε την επίθεση του Ατρομήτου στο 37ο λεπτό, πήρε τη θέση του Ξανθόπουλου. Τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ατρόμητος Αθηνών Καστοριά 0-0. Αγώνας για το κύπελλο Ελλάδος εδώ στο ΕΑΚ Λαμίας.
Τσιμάγκα. Παντόπουλος για την Καστοριά. Παντόπουλος ξέφυγε. Δέχεται το φάουλ από τον Τσιμάγκα. Σονίδης βρίσκει τον Ράπο. Πρόλαβε αυτός πάνω στη γραμμή. Το φάουλ είναι υπέρ του Ατρομήτου και ο Λεβογιάννης στην εκτέλεση. Σιαμπούρης. Η βαθιά παλιά τα μπλοκάρει ο Θεοδωρόπουλος, με τα χέρια θα τροφοδοτήσει από δεξιά τον Τσακόπουλο. Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς και Τσακόπουλος. Παντόπουλος. Παντόπουλος ανοίγει την μπάλα, ο Λεβογιάννης θα κόψει σε πλάγιο. Έχουμε περάσει την κανονική διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου, παίζουμε τις καθυστερήσεις που προκλήθηκαν από μικροδιακοπές σε τραυματισμούς παιχτών και των δύο ομάδων. Το πλάγιο από δεξιά και την Καστοριά θα κόψουν οι παίχτες στο Ατρομήτου και θα απομακρύνουμε το Μαραγκό. Μετκίδες και Παναγιώτου. Ο Παναγιώτου κερδίζει την μπάλα, αλλά επιθετικό φάουλ υποδεικνύει ο κ. Αγαδάκος, κάτι που βρίσκει αντίθετους τους φίλους του ποδοσφαίρου που παρακολουθούν τον αγώνα και μάλλον είναι ουδέτεροι. Από δεύτερο λεπτό της καθυστέρησης Παντόπουλος με τον Φούσκα, Τσαγκόπουλος και Παντόπουλος. Το φάουλ υπέρ του Ατρομήτου αυτή τη φορά. Εκτελέστηκε Φούσκας, έκανε το λάθος το πλάγιο για την Καστοριά. Για τον Ατρόμητο, ο επόπτης ίσως έχει δίκιο. Γεωργάκας. Για τον Παναγιώτου, Γεωργάκας αμέσως στη σέντρα κερδίσει ένα κόρνερ. Ίσως η τελευταία επιθετική ενέργεια για τον Ατρόμητο για το πρώτο ημίχρονο, αφού ήδη διανύουμε το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημίχρονου και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου πριν εκτελεστεί το κόρνερ από τον κύριο Αγαδάκο, που βρίσκει τον Ατρόμητο Αθηνών και την Καστοριά ισόπαλους με 0-0. Δεύτερο ημίχρονο εδώ στο ΕΑΚ Λαμίας. Αγώνας κυπέλλου μεταξύ του Ατρομήτου Αθηνών και της Καστοριάς. 0-0 το αποτέλεσμα του πρώτου ημίχρονου. Στο χώρο της άμυνας του Ατρομήτου ο Μαραγκός, ο Τσιαμπούρης, θα κάνει την παλιά. Ο Σιδέρης, που πέρασε αλλαγή στο 37 στη θέση του Ξανθόπουλου, κέρδισε ένα πλάγιο. Γεωργάκας. Το πλάγιο για τον Σιδέρη. Έδιωξε ο Φιδάνης. Ράπο. Κρατάει την μπάλα. Έγινε το λάθος από τον Παντόπουλο. Τσιμάγκα. Θα κόψει ο Σονίδης. Ο Γεωργάκας
Ο Τσιμάγκα μπαίνει στην φάση και παραχωρεί ένα πλάγιο. Τσακόπουλος, Παντόπουλος, Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Έγινε η παλιά για τον Τσακόπουλο. Φεύγει από δεξιά ο Τσακόπουλος. Τσακόπουλος θα κάνει και τη σέντρα. Η κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι και θα μπλοκάρει ο Οικονομόπουλος. Προσπάθησε να κάνει την κεφαλιά ο Σονίδης. Η πρώτη ευκαιρία για την Καστοριά. Σε μια προωθημένη παλιά από δεξιά ζήτησαν offside οι παίκτες του Ατρομήτου. Έφυγε ο Τσακόπουλος, έκανε τη σέντρα στο πρώτο δοκάρι. Ο Σονίδης προσπάθησε να πιέσει την κεφαλιά. Μπλοκάρε ο Οικονομόπουλος. Και τώρα ο Ατρόμητος στην επίθεση. Κερδίζει ο Παναγιώτου με το χέρι, όπως λέει ο κύριος Αγαδάκος, που διευθύνει τον αγώνα, και σταματάει αυτή η επικίνδυνη φάση για τα καρέ της Καστοριάς. Κρισμάνοβιτς και Λεβογιάννης. Ο Ατρόμητος με τον Τσιαμπούρη. Μαρτίνος. Δεν υπάρχει καμία αλλαγή στο δεύτερο ημίχρονο για τις δύο ομάδες. Παναγιώτου, Τσιμάγκα. Η μπαλιά στην περιοχή. Θα μπλοκάρει ο Θεοδωρόπουλος. Τσαγκόπουλος. Φιδάνης. Κρισμάνοβιτς και παίκτης της Καστοριάς στην οργάνωση μιας επίθεσης. Κατσαμάγκας, λάθος, παλιά. Τσιαμπούρης προσπαθεί να βρει το Συνδέρι. Θα βγει και θα διώξει ο Θεοδωρόπουλος με τα πόδια. Ο Γεωργάκας, λάθος κεφαλιά, το πλάγιο για την Καστοριά. Τσακόπουλος. Έδιωξαν οι παίκτες του Ατρομήτου. Τσακόπουλος και πάλι το φάουλ από τον Γεωργάκα. Τσακόπουλος, Κρισμάνοβιτς. Τσακόπουλος. Φάουλ τώρα και ο Τσακόπουλος από τον Γεωργάκα. Παντόπουλος, Τσακόπουλος και Παντόπουλος. Παραπάτησε ο Παντόπουλος, έχασε την μπάλα. Ο Λεβογιάννης ελέγχει. Λεβογιάννης έχασε την μπάλα. Ο Τσακόπουλος για τον Παντόπουλο. Το πλάγιο παραχωρεί ο Ατρόμητος. Η ομάδα της Καστοριάς προσπαθεί να επιβάλλει ένα γρήγορο ρυθμό και κατεβαίνει επικίνδυνα προς την αιστεία του Ατρομήτου. Στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου το φάουλ είναι από τον Σονίδη πάνω στον Τσιαμπούρη. Πλάγιο για τον Ατρόμητο, την έξυπνη προσποίηση του Παναγιώτου. Γεωργάκας, Φούσκας. Φούσκας με το Σονίδη, τα δύο οχτάρια. Θα κόψει ο Μητκίδης. Σονίδης έκανε το λάθος. Τσιαμπούρης. Παναγιώτου. Μπαλιά για τον Σιδέρη μες στην περιοχή. Τα μπλοκάρει ο Θεοδωρόπουλος. Δέχτηκε μάλλον και το φάουλ εκεί από τον Σιδέρη στο έκτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου.
Τσακόπουλος έκανε μια καλή προσποίηση, ο Γεωργάκας όμως ελέγχει, παραπάτησε ο παίκτης της Καστοριάς. Μαραγκός για τον Διγνό. Διγνός ξέφυγε. Μαρτίνος στην παλιά για τον Τσιμάγκα. Αυτός θα χάσει την μπάλα. Σιαμπούρης για τον Ατρόμητο. Γεωργάκας. Φούσκας. Σιαμπούρης. Παλιά για τον Σιδέρη. Τσακόπουλος με τη βοήθεια του Ράπου έκοψαν. Γεωργάκας. Σιδέρης. Παντόπουλος έρχεται και απομακρύνει. Κρισμάνοβιτς. Παλιά για τον Κορμάρη. Κορμάρης με τον Διγνό, έκοψε ο παίκτης στο δρομή του. Κατσαμάγκας. Ο Λεβογιάννης έρχεται να απομακρύνει. Θα κόψει ο Σονίδης. Δεν πέρασε παλιά για τον Ράπο. Να κόψει ο Λεβογιάννης. Πούσκας και Τσιαμπούρης. Γεωργάκας. Σιδέρης με τα κουνάκι. Παντόπουλος. Ράπο. Κρισμάνοβιτς και Τσακόπουλος. Ράπο. Η βαθιά παλιά θα κόψει ο Μαραγκός, ο Τσακόπουλος. Κρισμάνοβιτς τώρα κρατάει την μπάλα. Η Γεωργάκας τον πιέζει, γυρίζει πιο πίσω. Δεν πέρασε η μπάλα του Παντόπουλου για τον Τσακόπουλο. Τώρα Φούσκας και Τσιαμπούρης για τον Ατρόμητο. Ζητάει την μπάλα ο Τσιμάγκα από δεξιά. Τσιαμπούρης προσπάθησε να βρει τον Παναγιώτο από αριστερά. Κέρδισε μόνο ένα πλάγιο. Τσιαμπούρης, Παναγιώτου. Παναγιώτου ξεφεύγει από τρεις παίκτες της Καστοριάς. Τον κρατάει ο Μητκίδης, θα δεχτεί και την κάρτα. Και την κάρτα στο Μητκίδη στο 10ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Εκτελείται το φάουλ, θα περάσει μπάλα και στη συνέχεια θα απομακρύνει ο παίκτης της Καστοριάς. Στην αντεπίθεση με τον Κατσαμάγκα. Αναγκάζεται να γυρίσει πιο πίσω. Σονίδης, οργανώνεται η άμυνα του Ατρομήτου. Παλιά του Σονίδη κόβεται από τον Γεωργάκα. Παναγιώτου ξεφεύγει από το Μητκίδη. Κρατάει πολύ την μπάλα. Ο Σιδέρης προσπάθησε να βρει τον Παναγιώτου. Έκοψε ο Ράπο. Παντόπουλος. Κρισμάνοβιτς και Ράπο. Ο Γεωργάκας κόβει. Τσιαμπούρης. Φάουλ, πλάγιο. Φάουλ για την ομάδα του Ατρομήτου, εκτελείται αμέσως. Φούσκας. Έκοψε ο Ράπο την παλιά για τον Παναγιώτου. Ρενάτο Ράπο. Παλιά για τον Κορμάρη. Βγαίνει ο Διγνός κρατάει την μπάλα. Την παλιά του για κανένα.
Θα κόψει ο Θεοδωρόπουλος και Τσαγκόπουλος. Κρισμάνοβιτς. Offside ο Κορμάρης. Τσιαμπούρης. Φούσκας. Σιδέρης και Τσιμάγκα. Ο Σιδέρης κρατάει την μπάλα. Ο Σιδέρης, Τσιμάγκα τώρα στην περιοχή. Ο Τσιμάγκα θα κάνει ένα σουτ, την μπάλα θα καταδείξει out. Ατομική προσπάθεια από τον Σιδέρη. Έβγαλε τον Τσιμάγκα σε θέση έξω δεξιά στην μεγάλη περιοχή. Αυτός έπιασε το σουτ αμέσως, η μπάλα κατέδειξε out στο 13 του δεύτερου ημιχρόνου. Ράπο. Τσιμάγκα. Μαρτίνος. Τσιαμπούρης. Κρισμάνοβιτς και Ράπο για την Καστοριά. Έρχεται ο Μαραγκός να κόψει. Ατρόμητος με τον Φούσκα και τον Τσιμάγκα στην επίθεση. Η μπάλα αλλάζει κατοχή συχνά. Και ο Παναγιώτου τώρα. Παναγιώτου, η μπαλιά για τον Σιδέρη στην περιοχή. Έκοψε ο Ράπο. Το φοδητή τον συνώνυμό του Ρενάτο. Και τώρα ο Κορμάρης. Ο Κορμάρης θα κάνει το σουτ. Η μπάλα θα περάσει out. Γεωργάκας. Ο Λεβογέννης με τον Μαρτίνο. Η παλιά για τον Παναγιώτου. Ο Παναγιώτου ξεφεύγει για τον Μητκίδη. Παναγιώτου από δεξιά. Έκοψε ο Μητκίδης με φάουλ. Τσιαμπούρης. Μαρτίνος. Φούσκας. Κόβεται ο Φούσκας. Τσιμάγκα κερδίζει την μπάλα. Ο Τσαγκόπουλος θα κόψει την παλιά του Τσιμάγκα που προσπάθησε να βρει το συνδέριο. Τσιμάγκα παλεύει. Η παλιά από τον Μαρτίνο στα χέρια του Θεοδωρόπουλου. Θεοδωρόπουλος με τα χέρια για τον Κρισμάνοβιτς. Το φάουλ από τον Γεωργάκα που σήκωσε ψηλά το πόδι του. Ο Κρισμάνοβιτς παραμένει στο έδαφος. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Ράπο και τον Τσαγκόπουλο να κερδίζει το πλάγιο από την επέμβαση του Γεωργάκα. 17ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ατρόμητος Αθηνών Καστοριά 0-0. Τσαγκόπουλος στο πλάγιο. Κορμάρης. Σιδέρης και Τσιαμπούρης. Φούσκας στο πλάγιο για την Καστοριά. Τσαγκόπουλος, Παντόπουλος, Τσιαμπούρης και Φούσκας. Τσιαμπούρης έκανε την παλιά για τον Σιδέρη, ξέφυγε αυτός όμορφα από δεξιά. Τσιαμπούρης δεν μπαίνει στην περιοχή. Τσιαμπούρης κρατάει, δεν θα μπορέσει να γυρίσει την μπάλα που θα καταδείξει out. Ήταν προσπάθεια του Σιδέρη από δεξιά.
μπήκε στην περιοχή, τελικά δεν μπόρεσε να κάνει τη σέντρα, η μπάλα κατέδειξε out. Ο Ράπος στο ελεύθερο, Σονίδης, Παντόπουλος, Κατσαμάγκας, το πλάγιο για την Καστοριά. Κατσαμάγκας, έκοψε ο Διγνός, Μαραγκός. Μπαλιά για τον Φούσκα από τον Παναγιώτου. Φούσκας για τον Παναγιώτου. Μέσα στην περιοχή. Πολύ ωραίος εριγμός στο σουτ. Στην μπάλα out. Ο Φούσκας βρήκε τον Παναγιώτου με μια προσποίηση μέσα στην περιοχή. Αυτός ξέφυγε από 3 αντιπάλους του, αλλά δεν έπιασε το σουτ όπως θα ήθελε. Η μπάλα κατέδειξε out. Στη φάση αυτή στο 19ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου για τον Ατρόμητο. Ράπο, Γεωργάκας, ο Σιδέρης για τον Παναγιώτου. Ο Παναγιώτου και πάλι το σουτ, η μπάλα θα καταδείξει out. Έντονη επιθετική δραστηριότητα για τον Ατρόμητο στα τελευταία λεπτά, με τον Σιδέρη και τον Παναγιώτου ιδιαίτερα σε ατομικές επιθετικές εξάρσεις. Το ελεύθερο από τον Φιδάνη, έκοψε ο Φούσκας. Σονίδης, Τσιμάγκα τώρα για τον Ατρόμητο, έχασε την μπάλα ο Ράπο, έδιωξε ο Τσιμάγκα προς το παρόν, Κατσαμάγκας και πάλι, Παντόπουλος, και ο Διγνός θα παραχωρήσει το πλάγιο για την Καστοριά. Παντόπουλος και Ράπο. Έκοψαν οι παίκτες το τρόμι του. Τσιαμπούρης, Φούσκας και Τσιαμπούρης. Φούσκας πάλι από αριστερά. Ζητάει την μπάλα ο Σιδέρης στην περιοχή. Ο Παναγιώτου τελικά. Παναγιώτου από αριστερά. Παναγιώτου έχει τον Μητκίδη κοντά του. Θα πέσει κάτω. Η μπάλα θα καταδείξει out. Ράπο. Θα κόψει ο Λιγνός. Σιδέρης. Διώχνει ο Κατσαμάγκας σε πλάγιο. Τσιαμπούρης. Γεωργάκας. Ο Παναγιώτου δεν θα βρει τον Φούσκα. Τσακόπουλος για την Καστοριά. Λάθος στην παλιά. Φούσκας κρατάει την μπάλα. Βρίσκει τον Γεωργάκα, θα προλάβει αυτός. Σιδέρης ζητάει την μπάλα στην περιοχή. Θα περάσει σέντρα, ο Θεοδωρόπουλος θα μπλοκάρει. Θα του φύγει η μπάλα, ο Μητκίδης διώχνει. Τσιμάγκα πίσω στον Λεβογιάννη. Λεβογιάννης, Τσιμάγκα. Η μπαλιά για τον Τσιμάγκα από δεξιά, ο Τσιμάγκα στην περιοχή, θα κάνει το σούτ του, ο Σιδέρης στον γκολ. Έγινε η κόντρα, ευνήθηκε ο Τσιμάγκα στη δεξιά πλευρά, η μπαλιά μέσα στην περιοχή για τον Σιδέρη και αυτός το τελικό σούτ που θα κάνει το 1-0 στο 22 του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Ατρόμητος προηγείται της Καστοριάς εδώ στο ΙΑΚ Λαμίας για το κύπελλο Ελλάδος.
Κορμάρης στη σέντρα για την Καστοριά και τώρα Μητκίδης. Παντόπουλος, μπαλιά για τον Σονίδη, ξεφεύγει ο Σονίδης από αριστερά. Σονίδης θα χάσει την μπάλα. Το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητο. Και ο κύριος Καλογιάννης ετοιμάζει δύο αλλαγές για την ομάδα του. Βλέπουμε τον Τσακουρίδη. Λεβογιάννης τώρα. Βάθια παλιά για τον Σιδέρη. Ο Ράπο ελέγχει. Τσαγκόπουλος. Ράπο. Πιέζουν οι παίκτες στο τρομί του. Τσαγκόπουλος δεν θα κάνει το κοντρόλ, μπάλα πλάγιο. Γιωργάκας, το πλάγιο. Παναγιώτου, παλιά για τον Τσιαμπούρη. Μαρτίνος, Τσιαμπούρης, πιο πίσω Λεβογιάννης, Τσιαμπούρης, Μαραγκός, Γιωργάκας. Πιέζουν τώρα οι παίκτες της Καστοριάς. Ο Φούσκας για τον Σιδέρη στην περιοχή. Ο Σιδέρης κρατάει την μπάλα, ο Τσιμάκα βρίσκεται στην περιοχή, κόβει ο Φιδάνης, ο αρχηγός της Καστοριάς, και ο Παναγιώτης θα παραχωρήσει το πλάγιο. Τσακόπουλος, Ράπο, Τσιμάκα θα κόψει. Τσιμάκα την παλιά για τον Σιδέρη. Σιδέρης κρατάει την μπάλα δεξιά για τον Τσιμάκα. Λάθος την παλιά του Τσιμάκα. Παναγιώτου. Σιδέρης θα κάνει το σουτ, θα κόψει ο Φιδάνης. Λιγνός. Πετσαμάγκας. Παντόπουλος. Απομακρύνει ο Μαραγκός. Όπως η μπάλα θα καταδείξει πλάγιο. Offside τελικά έχει υποδειχθεί, το οποίο έχετε δει ο Ράπο για τον Κατσαμάγκα. Τσαγκόπουλος. Έκοψαν οι παίκτες στο Ατρόμητο του. Παναγιώτου προσπάθησε να ξεφύγει και έδειξε το φάουλ από τον Μητκίδη. Το 26ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ατρόμητος Αθηνών Καστοριά 1-0 με τον γκολ του Σιδέρη από το 22ο λεπτό του δεύτερου, στο συνδυασμό με τον Τσιμάγκα. Μπαλιά που πήρε από δεξιά μέσα στην περιοχή από τον Τσιμάγκα. Ο Σιδέρης έκανε το 1-0 με σουτ. Δύο αλλαγές για την Καστοριά, Γκιάτας και Τσακουρίδης. Δύο αλλαγές για την ομάδα της Καστοριάς. Θα βγουν από τον αγώνα ο Κατσαμάγκας και ο Παντόπουλος και θα περάσουν οι Γκιάτας και Τσακουρίδης στο 27ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Απομένουν 18 λεπτά αγώνα και ο κ. Καλογιάννης θα φρεσκάρει την ομάδα του στην προσπάθεια να ανατρέψει το εις βάρος του 1-0. Γιωργάκας. Παναγιώτου. Θα χάσει την μπάλα. Κρισμάνοβιτς. Πιέζει ο Γιωργάκας. Κάνει το φάουλ.
Παλιά του Ράπο, θα κόψει ο Γεωργάκας. Τσιαμπούρης έκανε το λάθος. Κρισμάνοβιτς η παλιά για τον Κορμάρη. Ο Κορμάρης καθυστερεί. Διώχνουν οι παίκτες στο δρομή του. Κορμάρης και πάλι ελέγχει και θα διώξει ο Μαρτίνος. Τσιαμπούρης. Το φάουλ από τον Ράπο. Λεβογιάννης, Τσιαμπούρης, Γεωργάκας. Μπαλιά για τον Τσιμάγκα. Πέρασε, ο Γκιάτας ελέγχει. Προσπάθησε να γυρίσει πίσω και έδεσε το πλάγιο τον Τσιμάγκα. Θεοδωρόπουλος. Ράπο. Γκιάτας. Σονίδης και Τσαγκόπουλος. Τσαγκόπουλος έχασε την μπάλα από τον Φούσκα. Τσιαμπούρης κλέβει ο Σονίδης. Κρισμάνοβιτς από δεξιά. Κρισμάνοβιτς κάνει την τρίπλα. Σονίδης με το τρομή του θα κόψει και με τον Σιδέρη θα κερδίσει ένα πλάγιο από επέμβαση του Φιδάνη. Γεωργάκας στο πλάγιο για τον Ατρόμητο. Κρισμάνοβιτς για την Καστοριά. Φούσκας για τον Ατρόμητο. Και ομάδα της Καστοριάς με το Ράπο. Η παλιά για τον Τσακουρίδη. Δεν θα προλάβει, είναι το πλάγιο. Ο Μαρτίνος βρίσκει τον Τσιμάγκα με την εκτέλεση του πλαγίου. Γκιάτας. Ράπο. Τσαγκόπουλος. Το πλάγιο από τον Παναγιώτου. Τσαγκόπουλος. Ράπο. Σονίδης. Σονίδης κρατάει την μπάλα, θα τη χάσει από το Φούσκα. Τσαγκόπουλος. Η μπάλα για τον Σονίδη δεν πέρασε. Τσιαμπούρης για τον Ατρόμητο και φεύγουν 4 παίκτες στο Ατρομήτου στην αντεπίθεση. Τσιαμπούρης, λάθος η παλιά του. Τσιμάγκα γυρίζει πίσω να βρει την μπάλα. Αναγκάζεται να βρει τον Μαρτίνο πιο πίσω στο χώρο του κέντρου. Τσιαμπούρης. Μαρτίνος, Λιγνός, Τσιαμπούρης. Μαρτίνος, Τσιαμπούρης. Κόβεται από το Φιδάνι η μπάλια που προσπάθησε να κάνει. Τσακουρίδης, Κρισμάνοβιτς. Κρισμάνοβιτς αλλάζει το παιχνίδι για τον Σονίδη. Σονίδης. Λάθος η μπάλια που επιχείρησε. Σιδέρης. Σιδέρης στην αντεπίθεση. Κέρδισε την κόντρα. Σιδέρης κρατάει. Βάζει για τον Παναγιώτου. Δεν θα προλάβει αυτός. Η μπάλα είναι πλάγιο. Εκτελείται αμέσως. Ράπο. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Η μπαλιά για τον Τσαγκόπουλο. Ενώ ο επόπτης έχει σηκωμένη τη σημαία του για το πλάγιο το οποίο είχε εκτελεστεί. Ο διαιτητής είχε κάποιο πρόβλημα στον χώρο της άμυνας της Καστοριάς. Η Καστοριά εκτέλεσε το πλάγιο και συνέχισε το παιχνίδι, ενώ ο επόπτης είχε μείνει με τη σημαία σηκωμένη. Τώρα θα γίνει και η δεύτερη αλλαγή του Ατρομήτου. Θα περάσει στον αγώνα ο Φλόρος.
αλλαγή για τον Ατρόμητο, ενώ οι διαπραγματεύσεις συνεχίζονται με τους παίκτες της Καστοριάς. Θα συνεχιστεί με ένα πλάγιο το παιχνίδι. Ο Παναγιώτου θα κάτσει στον πάγκο της ομάδας του και τη θέση του πήρε ο Φλόρος στο 33 του δευτέρου ημιχρόνου. Τελικά το παιχνίδι συνεχίστηκε με φάουλ για τον Ατρόμητο. Ο Ράπο θα δώσει συνέχεια στον αγώνα, ενώ απομένουν 10 λεπτά για τη δείξη του. Η βαθιά παλιά που επιχείρηση κόβεται, Λιγνός, Μαρτίνος και Φλόρος. Το πλάγιο από το Μητικίδη. Μαρτίνος, Σιαμπούρης, Φούσκας, κόβεται, ο Λιγνός ελέγχει, Γεωργάκας, Τσαγκόπουλος κέρδισε, Σονίδης, έκοψε ο Τσιμάγκα, ο Φιδάνης για την Καστοριά, Σονίδης κρατάει την μπάλα, το κρατάει ο Φούσκας και το φάουλ υπέρ της Καστοριάς. Γκιάτας στο φάουλ για την Καστοριά. Η μπάλα στην περιοχή, θα γίνει κεφαλιά από τον Φιδάνη, η μπάλα θα καταδείξει out. Βρισκόμαστε στο 81ο λεπτό του αγώνα. 1-0 προηγείται ο Ατρόμητος με γκολ του Σιδέρη στο δεύτερο ημίχρονο. Σιδέρης, Γεωργάκας για τον Φλόρο, έκοψε ο Μητικίδης, Φλόρος και Φούσκας, πιο πίσω στον Τσιμάγκα. Τσιμάγκα προσπαθεί να βρει τον Μαρτίνο, θα κόψουν με τον Ζακουρίδη και τον Γκιάτα επ' της Καστοριάς. Κρισμάνοβιτς, Σονίδης από δεξιά, Σονίδης ξεφεύγει, Σονίδης προσπαθεί να κάνει τη σέντρα, θα κερδίσει ένα κόρνερ από τα πόδια του Γεωργακά. Κρισμάνοβιτς στο κόρνερ για την Καστοριά από δεξιά. Κρισμάνοβιτς θα διώξουν παίχτες στο ατρομή του. Το σούτ από τον Γκιάτα, η μπάλα θα καταδείξει out. Οικονομόπουλος.
Τσιαμπούρης. Έκοψε ο Φιδάνης. Τσιμάγκα. Βρήκε τον Φούσκα από αριστερά. Φούσκας. Η σέντρα αμέσως. Σιδέρης και Μαρτίνος. Ο Μαρτίνος γυρίζει πιο πίσω. Μαρτίνος με τον Τσακουρίδη. Τσιμάγκα. Αμέσως η σέντρα τον Τσιμάγκα. Θα μπλοκάρει ο Θεοδωρόπουλος. Κάνει αμέσως το βολέ. Στην αντεπίθεση η ομάδα της Καστοριάς έδιωξε ο Διγνός σε πλάγιο. Ράπο. Τσαγκόπουλος. Λεβογιάννης στον Μαραγκό. Αυτός τα απομακρύνει. Φούσκας, Σιδέρης προσπάθησε να ξεφύγει μόνος του, κάνει και το φάουλ στον Μητικίδη. Γιάτας και Τσαγκόπουλος για την Καστοριά. Βάλια για τον Σονίδη. Θα κόψει ο Λεβογιάννης. Πλάγιο για την Καστοριά. Τσαγκόπουλος και Κρισμάνοβιτς. Αυτός το πάρει με το στήθος. Κρισμάνοβιτς ξεφεύγει προς τη μέση του Λεβογιάννη. Διώχνει ο Τσιαμπούρης. Κρισμάνοβιτς και πάλι. Γυρίζει την μπάλα στην περιοχή. Ο Κονομόπουλος μπλοκάρει. Οικονομόπουλος στο βολέ. Ράπο. Ο Γιάτας. Τσακουρίδης. Ράπο. Τσακουρίδης. Και ο Μαραγός γυρίζει πίσω στον Οικονομόπουλο. Λεβογιάννης. Τσιαμπούρης. Ο Ράπο. Πέρασε μπάλα από όλους και θα καταδείξει στον Οικονομόπουλο. Ο Ράπο ελέγχει στην άμυνα της Καστοριάς. Τσακουρίδης. Σονίδης. Κόβεται Γεωργάκας για τον Ατρόμητο. Έρχεται ο Μητικίδης να απομακρύνει. Γιάτας προσπαθεί να βρει τον Τσακουρίδη πίσω από την πλάτη του. Μπάλα πλάγιο για τον Ατρόμητο. 4 λεπτά πριν το τέλος, εδώ στο Διακλαμίας, Ατρόμητος Αθηνών Καστοριά 1-0 για το κύπελλο Ελλάδος. Οι φίλαθλοι αρχίζουν να αποχωρούν από το γήπεδο. Ο Οικονομόπουλος στο βολέ, έκοψε ο Τσαγκόπουλος. Ράπο, Τσαγκόπουλος, ο Τσιαμπούρης κλέβει. Φούσκας, Τσιαμπούρης, η μπαλιά για τον Σιδέρη, ο Φούσκας, Μαραγκός και Μαρτίνος. Μαρτίνος για τον Σιδέρη, έκοψαν οι παίκτες της Καστοριάς. Κορμάρης. Κορμάρης κρατάει την μπάλα. Τσαγκόπουλος. Κορμάρης έκανε το λάθος. Φούσκας και Τσιμάγκα. Σιδέρης. Σιδέρης ξεφεύγει. Ο Σιδέρης τώρα στην επίθεση για τον Ατρόμητο ανοίγει την μπάλα. Σιδέρης μπαίνει στην περιοχή. Ο Μητικίδης θα κόψει. Άνοιξε πάρα πολύ την μπάλα. Ο Σιδέρης έπεσε ο Μητικίδης και έκοψε. Σωστά. Διγνός. Τσακουρίδης. Τσαγκόπουλος. Τσαγκόπουλος για τον Κορμάρη. Κορμάρης κόβει σε πλάγιο ο Διγνός. Το πλάγιο εκτελείται αμέσως. Τσακουρίδης, Γιάτας.
Γιάτας Τσακουρίδης, offside ο παίκτης της Καστοριάς. Μαρτίνος. Οικονομόπουλος και Μαρτίνος. Διώχνει Φλόρος, Τσιμάγκα, Φλόρος. Φλόρος κρατάει την μπάλα. Σιδέρης για τον Φούσκα. Φούσκας. Η παλιά για τον Φιδάνη της Καστοριάς. Σονίδης. Το πλάγιο για την Καστοριά. Σονίδης, Ράπο και πλάγιο για την Καστοριά. Σονίδης, νέο πλάγιο, παραχωρεί ο Μαραγκός. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Τσακόπουλος, Σονίδης, το φάουλ από τον Φούσκα. Μητκίδης και Τσαγκόπουλος και Ράπο. Χιλμπέρτο Ράπο κοντά στην μπάλα. Χιλμπέρτο Ράπο εκτελεί το φάουλ. Θα διώξουν οι αμυντικοί του Ατρωμίτου. Φιδάνης offside, δύο παίχτες της Καστοριάς, ο Ράπο και ο Κρισμάνοβιτς. Ενώ πλησιάζουμε προς τη λήξη του 90 λεπτού. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν είχαμε καθυστερήσεις. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο κύριος Αγαδάκος από τον Πειραιά. Το φάουλ για τον Ατρόμητο, κέρδισε ο Φλόρος. Τσιαμπούρης για τον Γεωργάκα. Γεωργάκας, η παλιά, δεν πέρασε. Ράπο. Στην αντεπίθεση Κρισμάνοβιτς για τον Κορμάρη. Ο Τσιμάγκα απομακρύνει και ο Φλόρος προσπαθεί να ξεφύγει. Μητκίδης, πλάγιο για τον Ατρόμητο. Πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Τσιαμπούρης. Τσιαμπούρης στο πλάγιο για τον Σιδέρη. Ο Μητκίδης κόβει το πλάγιο για την Καστοριά. Φιδάνης, Σονίδης. Έκλεψε να στο τρομί του. Γεωργάκας, Φούσκας. Δεν βρήκε τον Τσιμάγκα. Γιάτας έκοψε. Τσακουρίδης. Τσακουρίδης. Βγήκε ο Μαρτίνος και παραχωρεί το πλάγιο. Πλάγιο για την Καστοριά. Στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, με τον Τσακουρίδη. Βρίσκει τον Γιάτα. Κάνει το λάθος. Τσιαμπούρης. Έμεινε προθυμένη παλιά που καταλήγει πλάγια out. Φιδάνης πίσω στον Θεοδωρόπουλο. Φιδάνης, βαθιά παλιά. Σονίδης, Τσιαμπούρης. Τσιαμπούρης κερδίζει ένα πλάγιο. Τσαγκόπουλος για τον Ράπο. Νέο πλάγιο για την Καστοριά. Τσαγκόπουλος προσπάθησε να βρει τον Κρισμάνοβιτς. Σονίδης. Τσακουρίδης πιο πίσω. Ράπο offside της παίκτες της Καστοριάς. Και το τέλος του αγώνα από τον κύριο Αγαδάκο, που βρίσκει τον Ατρόμητο της Αθήνας να κερδίζει 1-0 την Καστοριά με γκολ του Σιδέρη στο 22 του δευτέρου ημιχρόνου. Ατρόμητος Αθηνών, Καστοριά 1-0 για το κύπελλο εδώ στο ΕΑΚ Λαμίας. Φίλοι και φίλες του ποδοσφαίρου, γεια σας.
Κύριε Κορονέλου, θα ήθελα να μου κρίνετε την απόδοση της ομάδας σας και το αποτέλεσμα βέβαια. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου. Είναι νέα παιδιά, φτιάχνουμε ένα καινούργιο Ατρόμητρο. Να δώσουμε συγχαρητήρια και στους ανθρώπους που είναι κοντά και στους φιλάθλους που ήρθαν και σήμερα. Νομίζω ότι πιάσαμε μια πολύ καλή απόδοση. Θέλει πάρα πολύ δουλειά ακόμα. Η ομάδα δεν μπορεί να βγάλει 90 λεπτά ακόμα. Προσπάθησαν τα παιδιά, κέρδισαν ένα αποτέλεσμα, την νίκη. Οπωσδήποτε έχουμε πάρα πολλή δουλειά. Αλλά νομίζω ότι όσοι έχουν πιστέψει ότι ο Ατρόμητος, επειδή έφυγαν τόσοι παίχτες, παιχταράδες οπωσδήποτε, θα έχει άσχημη τύχη. Ας το πιστεύουν γίνει. Εγώ πιστεύω σε αυτά τα παιδιά, στον κόσμο του Ατρομήτου που πιστεύω ότι θα έρθει κοντά στα παιδιά. Όπως και να έχει το πράγμα πρέπει να έρθει, γιατί γίνεται καινούρια δουλειά και είναι η μεγάλη δύναμη του Ατρομήτου. Και θα ήθελα να πω ότι τους παρακαλούμε να έρθουν κοντά στα παιδιά και να τους βοηθήσουν και θα τους δικαιώσουν. Κάτι για την αλλαγή του Σιδέρη. Είδαμε ότι αναζωογόνησε την ομάδα σε εκείνο το λεπτό, στο 10 λεπτό πριν τελειώσει το ημίχρονο. Θέλετε να πείτε κάτι γι' αυτό? Κοιτάξτε, όλα τα παιδιά προσπαθούν. Έβαλα ένα παίχτη, άλλαξα κάποιο άλλο παιδί, ο οποίος δεν έχει βγάλει την προετοιμασία γιατί είχε κάποιο πρόβλημα στο πόδι του. Από εκεί πέρα πιστεύω ότι αυτό είναι που λέμε ότι όχι ότι μου βγήκε η αλλαγή, προσπάθησαν συνολικά. Εγώ μου αρέσει η ομάδα να παίζει συνολικά. Και από ό,τι είδατε ήταν ένα σύνολο ομαδικό. Δεν έχει σημασία αν ήταν ο Σιδέρης ή αν ήταν ο κάθε άλλος ποδοσφαιριστής της ομάδας. Πάντως συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά και ξαναλέω πάλι ότι πρέπει να έρθει ο κόσμος του Ατρομήτου κοντά στην ομάδα. Μέχρι την έναρξη του πρωταθλήματος, τι περιμένετε ακόμα από αυτή την ομάδα και τι θα κάνετε από φιλικά παιχνίδια? Έχουμε κάποια φιλικά παιχνίδια. Πιστεύω ότι μέχρι η έναρξη του πρωταθλήματος η ομάδα θα είναι επανέτοιμη. Παρακαλώ. Έτοιμη. Κύριε Καλογιάννη, θα ήθελα το σχόλιο σας για την απόδοση της ομάδας σας και για το τελικό αποτέλεσμα του αγώνα. Για τίποτα από τα δυο δεν μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένος ούτε από την απόδοση της ομάδας μου, ούτε φυσικά από το αποτέλεσμα το οποίο ήταν για την ομάδα μου. Ενώ το παιχνίδι ήταν στα μέτρα μας, η αντίπαλη ομάδα και αυτή μπορώ να τη χαρακτηρίσω στα μέτρα μας. Παρουσιάσαμε μια κάμψη αγωνιστική στο 25 λεπτό από το 45, από την αρχή του δεύτερου ημιχρόνου δηλαδή, μέχρι και το σημείο που δεχτήκαμε τον γκολ. Μια κάμψη αδικαιολόγητη, μια κάμψη που τελικά επέτρεψε στον αντίπαλο να πάρει την πρωτοβουλία των κινήσεων και να δεχτούμε και τελικά τον γκολ. Ενώ δημιουργήθηκαν και άλλες ευκαιρίες στις βάρος μας σε εκείνη την περίοδο. Στη συνέχεια πάλι ανακτήσαμε τον έλεγχο, πιέσαμε, προσπαθήσαμε ανορθόδοξα όμως. Ανορθόδοξα στο τέλος του αγώνα. Το αποτέλεσμα τελικά είναι δίκαιο έτσι όπως εξελίχθηκε. Ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο που βγήκαν και πολλά προβλήματα για την ομάδα μου. Από το πρώτο ημίχρονο μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένος, αλλά δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε τον έλεγχο, είχαμε και τις ευκαιρίες μπορώ να πω εμείς. Δικαιούμασταν ίσως και κάποιο γκολ. Δεν έγινε, αλλά δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Το παιχνίδι κρατάει 90 λεπτά. Η μόνη μας δικαιολογία είναι ότι είναι νωρίς ακόμη, ότι εμείς ξεκινήσαμε σχετικά αργά την προετοιμασία μας. Έχουμε μόλις λίγο παραπάνω από ένα μήνα κλείσει σε προετοιμασία και έχουμε περιθώρια χρόνου για να βελτιωθούμε. Χωρίς αυτό να σημαίνει να σημαίνουν όλα αυτά ότι υπάρχει δικαιολογία για την ήττα. Στη χειρότερη περίπτωση έπρεπε να μην χάσουμε σήμερα για να μην πω ότι έπρεπε να κερδίσουμε. Είναι γνωστό ότι παίζετε αντίπαλοι στον Βόρειο Όμιλο με την ομάδα της Λαμίας. Πέστε μου πόσο υπολογίζετε την ομάδα της Λαμίας που είναι νεοφώτιστη σε αυτή την κατηγορία παρά το ότι αντιπροσωπεύει μια μεγάλη πόλη? Κοιτάξτε να δείτε, τόσο η Λαμία όσο και η Καστοριά έχουν πίσω τους ιστορία και ποδοσφαιρική και όνομα ποδοσφαιρικό και βαριά φανέλα. Το ότι αγωνίζεται φέτος είναι ευτύχημα για την ομάδα της Λαμίας από το σκεπτικό ότι ανέβηκε από τη Δέλτα Εθνική, αλλά σίγουρα το όνομά της επιτάσσει να παίζει σε μεγαλύτερες κατηγορίες όπως επίσης για την Καστοριά. Λέμε ότι σεβόμαστε και οποιοδήποτε άλλο αντίπαλο, ανεξάρτητα αν ανέβηκε φέτος. Άλλωστε ενισχύθηκε με αρκετές μεταγραφές, διέθεσε αρκετά χρήματα για να ενισχυθεί. Έχει την έδρα της, έχει τον κόσμο της, σίγουρα είναι υπολογίσιμη. Σίγουρα είναι υπολογίσιμη ομάδα. Θα θέλατε να κάνετε κάτι προγνωστικά για την κατηγορία, αν και είναι πολύ νωρίς? Είναι πολύ νωρίς για να γίνουν προγνωστικά. Δεν είναι φρόνιμο πιστεύω να κινδυνεύσουμε, αν και λίγο πολύ είναι γνωστές οι ομάδες που θα πρωταγωνιστήσουν, εκτός αν υπάρχει κάποια ευχάριστη έκπληξη.
Πάντως είναι νωρίς ακόμα, δεδομένου ότι το πρωτάθλημά μας ξεκινάει αργά. Έχει το λιγότερο ένα μήνα ακόμα μπροστά του. Ακόμα δεν έχουμε την κλήρωση για να μπορέσουμε να πούμε και κάποια πράγματα βάσει αυτές. Είναι νωρίς ακόμα γενικά για τη ΓΑΜ Εθνική. Και εγώ ευχαριστώ.